Και τώρα τα νέα από το χρηματιστήριο, ή τουλάχιστον αυτό παρακολουθούσαν οι τηλεθεατές με τη βοήθεια της άτυχης, όπως αποδείχθηκε, παρουσιάστριας. Δείτε γιατί. Τώρα, τον μαγευτικό ήχο του ακριβότερου βιολιού στον κόσμο είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν εκατοντάδες άνθρωποι που βρέθηκαν σε συναυλία που πραγματοποιήθηκε στη Μόσχα. Το μουσικό όργανο, κατασκευασμένο το 1741 με τη σφραγίδα του περίφημου Τζιουζέπε Γκουαρνέρι, είναι ένα από τα λίγα που διασώζονται στις μέρες μας. Σήμα κατά τεθέν για την Μαντλίν Ολμπράιτ αποτελούσαν οι καρφίτσες που φορούσε μόνιμα στο πέτο της. Ένας μεγάλος αριθμός λοιπόν από τις καρφίτσες αυτές εκτίθεται σε μουσείο του Μανχάταν, όπου οι επισκέπτες μπορούν να πληροφορηθούν την ιστορία που κρύβει κάθε καρφίτσα. Σε συνομιλίες με το Παρίσι βρίσκεται η Μόσχα για την αγορά ελικοπτεροφόρων πλοίων. Θα είναι η πρώτη φορά που η Ρωσία θα αγοράσει πολεμικά πλοία από χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, κάτι που έχει προκαλέσει αίσθηση διεθνώς. Να αλλάξουμε τώρα κλίμα, πάμε να δούμε μερικούς μπαμπάδες σε νέες περιπέτειες. Και αν δεν καταλάβατε, οι συγκεκριμένοι κύριοι επιχειρούν να αλλάξουν τα μωρά τους. Μια δουλειά που δεν βρίσκουν. Τώρα είναι οι άνθρωποι που δηλώνουν έτοιμοι να δώσουν τη ζωή τους για να προστατεύσουν άλλους ανθρώπους. Ο λόγος για τους άνδρες της προσωπικής ασφάλειας των ξένων ηγετών στις Ηνωμένες Πολιτείες, που αυτές τις μέρες βρίσκονται σε κάτι παραπάνω από συναγερμό, έχοντας να προστατέψουν όσους συμμετείχαν στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών. Διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το πανόραμα έφτασε στο τέλος του. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας ημέρα.